Χάλη είμαι, βρε. Τι κάνεις, καλά είσαι? Καλά, καλά. Σας βλέπω στην τηλεόραση. Έλα να γνωριστούμε, πώς σε λένε? Σοφία Κατσαρίδου. Γεια σου, Σοφάκη. Αχ, και καθαρίζω, Είσαι καλά, σε πιάσαμε στην καθαριότητα. Που σημαίνει ότι είσαι καλή νοικοκυρά. Είμαι, δόξα. Μπράβο. Καλά είσαι? Καλά. Δόξα τω Θεώ. Πόσο χρόνο είσαι, Σοφάκη? Μεγάλη μου, παιδί μου. Πόσο είσαι? Γιαγιά. Πόσο είσαι, Σοφίτσα? Είμαι 69. 69, δεν σου φαίνεται. Πώς δεν φαίνεται, γέρος. Δεν σου φαίνεται, δεν σου φαίνεται. Πήγαινε σε καμιά άλλη να πάρεις. Κάτσε λίγο να σε ρωτήσω κάτι. Δύο κουβέντες να σε πω. Τι βιάζεις? Όλες βγήκαν, εσύ δεν θα βγεις. Δηλαδή, τι άλλες τι παραπάνω. Βγήκαν και βρε χάλη είναι, παιδί μου. Δεν πειράζει, μια χαρά είσαι. Ασβεστώνω. Μια χαρά είσαι. Τι θέλετε να σας πω? Πού, αυτό είναι το σπίτι σου? Έκανα τις κολόνες από εδώ λίγο, έκανα από την υγρασία. Ήρθαν και άντρας μου κατά τον έπαιρνε. Έχει υγρασία εδώ, Έχουμε τη θάλασσα. Δίπλα γι' αυτό. Ναι. Μεγάλη θάλασσα. Πάτε και το σπίτι μας από εδώ. Θα το πάρω και το σπίτι. Έλα να κάτσουμε από εκεί για να φαίνεται και το σπίτι. Το πόσο ωραίο είναι. Έλα, ένα λεπτό. Έλα να πούμε δύο κουβέντες να φαίνεται και το σπίτι σου. Έλα από εδώ. Από πού είστε εσείς, καλέ? Έλα, θα σε πω εγώ. Έλα, κάτσε από εδώ δίπλα μου. Έλα εσύ από εδώ να φαίνεται το σπίτι της κυρίας Σοφίας. Δεν μου λες από Κομωτινή είστε? Ναι. Εσύ? Ναι, και εγώ από εδώ είμαι. Από εδώ, από τον Ήμερο. Ναι. Εδώ πόσους κατοίκους έχει? Πέθαναν πολύ εδώ για τον έμεσο Ολπά. Πέθαναν, δεν έμεινε. Πού πήγαν? Στον άλλο τον κόσμο. Μακριά. Ναι. Δεν έρχονται καθόλου. Δεν έρχονται. Πέθαναν. Πέθαναν. Ναι. Νόμιζα μακριά αλλού. Πέθαναν, λέει, έφυγαν από εδώ γειτονιά, όλοι πάνε. Ναι. Να σου πω λίγο, Ναι. εσένα ποια είναι η σχέση σου με τα social media? Τι είναι αυτά? Ακολουθείς την τεχνολογία? Δεν έχω ιδέα από αυτά. Δεν έχεις ιδέα. Δηλαδή δεν έχεις Facebook? Τι είναι αυτό, παιδί, ούτε ξέρω. Ούτε Twitter, ούτε MSN. Δεν τσατάρεις στον υπολογιστή. Υπολογιστή έχεις? Έχουν τα παιδιά μου. Εσύ δεν έχεις? Ναι. Τηλεόραση βλέπω εγώ. Τίποτα άλλο. Κινητό αφήσει έχεις? Ναι. Να βάλετε έργα και στην τηλεόραση. Δεν μπορούμε να πιάσουμε και σκουμωτίνες στο κανάλι. Δεν μπορούμε να το πιάσουμε. Γιατί δεν ξέρω. Έχουμε εδώ κάτι τηλεόραση. Και εδώ απάνω πιάνουμε. Εδώ στο μικρό το δωμάτιο. Κινητό αφήσει έχεις? Ούτε κινητό δεν μεταχειρίζουμε. Έχει άντρας μου. Έχει άντρας. Αφήσει είναι touch screen? Όχι. Τι? Σας βλέπω στην Ξελαγαρή, παίρνετε στην Ξελαγαρή, σας βλέπω. Ποια είδες εκεί, θυμάσαι καμία? Την κούλα. Ποια κούλα? Την κούλα, ναι. Την κούλα με τον Χρήστο. Ναι. Πολύ γέλιο. Ναι, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Άντε, αφού βιάζεσαι. Άντε, παιδί. Άντε, γεια σου, να είσαι καλά. Κάνε και γεια σου στην κάμερα. Άντε, γεια. Καλά να είναι όλοι και καλές γιορτές. Και καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα, ναι. Άντε, γεια σου. Κοίτα. Βγάλε τη μαντίνα να είσαι όμορφο, κορίτσι, βγάλε τη μαντίνα. Είμαι και αυτήν, ρε. Μια χαρά είναι το κεφάλι. Μπόμπα. Πες και εσύ μπόμπα. Μπόμπα, άντε, τι να σας κάνω τώρα, ήρθατε. Καλά είσαι? Συγγυμός τώρα. Δεν πειράζει, δεν μου γεμίζεις. Καλά, εντάξει. Να, δουλειές κάνουμε, ρε. Πάσχα τώρα. Παναγιώτα με λένε. Παναγιώτα, στο επίθετο? Ναντσοπούλου. Μάλιστα. Από εδώ είσαι? Ναι, από εδώ. Αυτό το χωριό εκτός από Ήμερο, πώς αλλιώς το λένε? Μαρέτ. Η Μαρέτ. Γιατί η Μαρέτ? Τώρα εγώ δεν ξέρω, γιατί ήταν φιλόξενος κόσμος και στα τουρκικά θα πει Ήμερος, ξέρω εγώ, κάπου έτσι. Ωραίο σπίτι έχεις. Ωραίο, το έκαναμε το 70. Πολλά χρόνια. Περιποιημένο. Περιποιημένο, να όσο μπορούμε, μόνοι μας είμαστε, τα παιδιά Κομωτινή. Στο παχτσέ σου τι έσπηρες? Έσπηρα σκόρδα, κρεμμύδια, φασουλάκια, μαρουλάκια και βάνε, τέτοια πράγματα. Τώρα σιγά σιγά ντομάτες. Ωραία πράγματα. Εδώ με ποιον μένεις? Μόνη μου, σε λέω. Ο άντρας μου πέθανε. Ένα αγόρι έχω, είναι παντρεμένο, έχει χρόνια. Πού είναι? Είναι στην Κομωτινή μένει. Στην Κομωτινή. Ναι. Η ηλικία του? Η ηλικία του 65, ξέρω εγώ, 47-48, πόσα είναι. Μικρός είναι. Καλά, μικρός είναι. Εγγόνια έχεις? Έχω 2. Αγόρι, κορίτσι, ένα και αγόρια. Άρα δεν πήρε κανένα το όνομα. Όχι, πήρε τον άντρα μου και... Εντάξει, το ίδιο είναι. Καλά. Το ίδιο. Δεν έχουμε και πολύ όρεξη και για ονόματα. Εντάξει. Ο άντρας πότε πέθανε? 4 χρόνια έχει. 4 χρόνια. Δεν έχει πολλά. Καλά, τα 5 πήρε. Τον κλαις ακόμα? Δεν έχει. Έκλαψε όσο μπορούσαμε. Τώρα οι γυναίκες γιατί μας πέρασαν. Πρώτα πεθαίνετε εμάς και μετά εσείς πεθαίνετε τελευταίες? Πού ξέρω εγώ και σε αυτά θεούχους μέτια είναι δικά μας είναι. Εγώ γι' αυτό δεν παντρεύομαι. Γιατί όποια παντρευτώ θα με πεθάνει. Μικρός είσαι ακόμα, ρε. Θα με πεθάνει αυτό που θα πάρω. Μικρός είσαι ακόμα. Ναι, αλλά θα με πεθάνει αργότερα.
Δημητρούλα, η άλλα είναι κάμερα. Η άλλα να πεις λόγια καλά. Η Δημητρούλα. Ναι, Δημητρούλα. Δημητρούλα. Ναι, να αυτό μένει. Καλή. Όλοι καλοί είναι. Καλός άμα είσαι, όλοι καλοί είναι. Όλοι καλοί στο χωριό. Να σου πω, εδώ κλέβουν το χωριό, έρχονται κλέφτες. Έρχονται, τι να κάνουμε και στις κλέφτες. Έρχονται σήμερα δεν έρθαν, αλλά έρχονται πάντως, μπαίνουν σε σπίτια. Όχι, να μην σώσουν και έρθουν. Θα σκάσει χούλι μου. Έχεις τίποτα μέσα για να σε κλέψουν, όχι? Όχι, ρε, τι έχω και εσύ τώρα ναι, αλλά αυτό χείρα το γυναίκα. που έχεις εδώ δεν το φοβάσαι να μην το πάρουν? Τώρα και εσύ. Αυτοί χρυσά ψάχνουν. Τώρα. Από τη γειτόνισσα δίπλα, εδώ στη γωνία που μένει, ναι. τους έκλεψαν τα χρυσά. Εσύ έχεις ένα χρυσό δόντιο, δεν φοβάσαι να μην το κλέψουν? Όχι, δεν φοβάμαι. Τώρα σιγά. Δεν είναι και τόσο θανατική τώρα στα χωριά. Θανατική είναι στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, σε μεγάλες πόλεις. Εσύ στην Αθήνα πήγες? Πήγα, δεν πήγα κι εσύ. Βγήκες στα μπουζούκια, στα κλαμπ? Στα μπουζούκια τώρα κι εσύ. Να, πήγαμε έτσι μια βόλτα, όχι. Ούτε στα κλαμπ? Ναι, ήμουν τότε που πήγα, ήμουν μικρή. Ναι. Τώρα δεν πήγες τελευταία? Το καλοκαίρι θα πας πουθενά διακοπές? Τώρα εγώ θα πάω. Είναι νεολαία, δίνουν σειρά να πας. Θα πάνε εκεί, πάνε εκεί. Εγώ σε δώσω τη σειρά μου, μένει να μην πάω, εγώ να σε δώσω να πας. Ναι, πώς? Ήθελα να πάω στη Ρόδο, μένει να πας εσύ. Πήγαμε στη Ρόδο, ήταν εκεί ο γιος μου δάσκαλος. Και πήγα. Να σου πω τώρα, είδα και τρώω. η σχέση σου με τα social media ποια είναι? Τι θα πει social media, ρε? Social media είναι. Άσε καλός. Ναι, πού ξέρω εγώ, ρε, μεγάλη ηλικία δεν έχω παρεδώσει κιόλα. Το social media είναι το Facebook, το Twitter. Είναι τα γλέντια. Ποιος πάει? Στα γλέντια που πηγαίνεις, λέω. Στα γλέντια, ναι. Ναι, εκεί πρέπει να είναι. Πας στα γλέντια? Τώρα όταν ήμουν νέα πήγαινα, δεν τα έλεγα μισή. Ξέρεις τι γλέντια γίνονται σε εκείνο το τσατάρισμα? Ξέρεις τι είναι αυτά για να γυαλάτε. Ξέρεις τι γλέντια γίνονται και στο για να γυαλάτε, ξέρεις τι πράγματα είναι αυτά. Θα τα ξέρει νεολαία. Νεολαία τα ξέρει. Δεν τα ξέρουμε εμείς 75-76 χρονού τώρα. Και εκείνα τα χρόνια ήταν άλλα χρόνια, δεν ήταν τέτοια χρόνια. Στα άλλα τα γλέντια, εκεί που έχουν οι άλλοι Facebook, Twitter, MSN, ξέρεις τι είναι αυτά? Τώρα άμα έρθει γιος και τον πω τι με έλεγε το channel θα πει πού σε βρήκε ρε μάνα, πού σε λέει. Άκης λέγομαι. Σ' ακούω, βρε, σε βλέπω, βρε, σε περιμένω. Δεν φτάνει, σε βλέπω την Κυριακή, σε βλέπω και την Τετάρτη. Είδες? Ναι. Θυμάσαι και τις μέρες? Καλά είσαι. Σ' αρέσει η εκπομπή? Γελάς? Καλά. Να, γελάμε. Μόνοι μας. Τι να κάνεις? Τι να κάνουμε? Περνάει και η ώρα. Ναι. Σε βλέπουμε τι λόγια καλά λένε, αυτές που έχουν ταλέντο. Αυτή που έχει το μαγαζί έχει ταλέντο. Χρυσάνθη τη λένε, να και το μαγαζί εκεί. Αυτή έχει πολύ ταλέντο. Τι κάνει, τραγουδάει, χορεύει? Και τραγουδάει και χορεύει και ξέρει και πολλά, ρε. Ναι. Είναι και μικρή κιόλα και. Μικρή ηλικία. Τώρα και πόσο πρέπει να είναι 56 χρονών. Ξέρω εγώ κάπως. 2 χρόνια διαφορά έχετε. Ποια 2 ρε, εγώ είμαι 75 χρονών. Αντί για να με πεις ευχαριστώ που σε έκανα και πιο μικρή. Όχι, δεν θέλω μικρή. Εγώ μια ζωή μεγάλη λέγομαι. Μικρή δεν χρειάζεται. Τόσο είμαι τόσο. Δεν χρειάζεται. Το σπίτι τα σβέστουσες? Τα σβέστουσα και τώρα αυτά δεν τα άρεσε και τα βουλώνω ξανά με το χάρτσι. Τι είναι χάρτσι? Άμμος και σβέστ. Γυαλάει και μικρούλα. Με τα λόγια γυαλάτε, άντε. Αυτά. Άντε, αυτά. Πώς σε λένε? Γερίνα είστε, Παναγιώτα με λένε. Γεια σου ρε Παναγιώτα, να είσαι καλά. Γεια σου, όλα καλά να σας πάνε, όλα καλά. Ωραίο κορίτσι. Είσαι ωραίο κορίτσι. Και αυτή εκεί στη γωνία στην εκκλησία, στα Θούλα τη λένε, στο σπίτι είναι αυτή, και αυτή πολλά λέει και πολλά ξέρει. Πρέπει να είσαι και ταλεντούχο, βρε. Ναι. Να έχεις ταλέντο στο κάθε τι. Δεν γίνεται ρε παιδί μου. Όχι, άμα δεν έχεις ταλέντο δεν γίνεται, τελείωσε. Άμα θέλεις πάνε στη Σταθούλα, πάνε και στη Χρυσάνθη, αυτές δυο είναι ταλεντούχες. Αυτή είναι μικρή, αυτή μεγάλη είναι, αλλά Τηλεόραση βλέπεις? Για τηλεόραση άμα δεν βλέπουμε, τι βλέπουμε? Τη Μαρία και το Φώτη τους βλέπεις? Καλά είσαι. Σ' αρέσουν? Όλοι καλή είναι, τι κάνουμε ώρα να περάσει. Ο Λαζόπουλος αρέσει? Να σου πω, τον Λαζόπουλο δεν τον έχω πολύ, αλλά τον βάζω και η ώρα να περνάει και να γελάει. Και να γελάω. Το Μουτσινά τον βλέπεις? Βλέπω και εκείνον, το φαλακρό και εκείνος. Φαλακρός. Βρήκε ένα καινούργιο γυαλιστικό τώρα για το κεφάλι του. Να. Και θα βγάλει μαλλιά. Όχι, γυαλιστικό για να γυαλίζει. Για να γυαλίζει, όπως είναι και να γυαλίζει. Άμα δεν γυαλίζει, δεν γυαλίζεται.
Αυτά. Σου λέει, τι λέει. Αυτά στο καλό να πάτε. Άιντε, γεια σου. Να είσαι καλά. Και καλά να πάνε δουλειές σας. Και καλά στερνά. Άιντε. Ναι, βρήκατε στον δρόμο άτομα. Βρήκαμε. Να βρείτε καλά άτομα. Άτε. Γιατί άμα βρείτε σαν εμάς, εμείς δεν ξέρουμε. Α, θα γελάζεις την Κυριακή και με σένα. Πουλα. Θα γελάς με αυτά που λες. Όσο έλεγα.